Αντιμέτωποι καθημερινά με ανατιμήσεις στα προϊόντα ευρείας κατανάλωσης, στα είδη τροφίμων, βρίσκονται οι πατρινοί, ακόμα και αυτοί που επιλέγουν τις λαϊκές αγορές για τις προμήθειές τους. Έχουν μειώσει τις ποσότητες που αγοράζουν, κάνουν έρευνα αγοράς στους πάγκους της λαϊκής, διαπιστώνουν αυξήσεις από εβδομάδα σε εβδομάδα και φοβούνται ότι η εικόνα αυτή θα επιδεινωθεί, νιώθοντας ανυπεράσπιστοι στο να επιβιώσουν, όταν όπως τονίζουν δεν υπάρχει κανένα μέτρο ανάσχεσης της ακρίβειας. Είναι κάποια αυξήσεις που πέρυσι δεν ήταν έτσι τόσο, δηλαδή κάτι εδώ βανίλιες που βλέπουμε που είναι 1,50, ήταν 1 ευρώ, ήταν 80 λεπτά. Οπότε χαλάτε περισσότερα χρήματα τώρα για τα απαραίτητα. Άμα θέλω, παίρνω λίγο λιγότερα. Με μέτρο. Τι έκανουμε. Τίποτα, μετρημένα όλα. 5 ντομάτες, ένα αγγούρι, λίγα κρεμμύδια, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Ίσα για να βγει εβδομάδα. Καμία ανεργία είμαι. Είμαι 65 χρονών, δούλευα 2 χρόνια. Τώρα είμαι στην ανεργία 2 μήνες. Και έχει ο Θεός, θα δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα με τις πλημμύρες, καήκαμε. Θα είναι ακόμα πιο δύσκολο για το καταναλωτή. Πάρα πολύ. Γιατί εκεί ήταν όλη η παραγωγή της Ελλάδος. Οπότε στη λαϊκή κοιτάτε τα πάντα για να βρείτε την καλύτερη τιμή. Ό,τι μπορούμε να τη βγάλουμε. Φτάσαμε σε σημείο τα απολύτως απαραίτητα. Ακριβώς. Όπως το λέτε, ακριβώς. Και πολλά μας και καλά μας. Εμένα είναι άδειο, τώρα βγαίνω. Αλλά και στα νησιά είναι ακόμα περισσότερο, έχετε υπόψη σας. Είναι δύσκολα τα πράγματα, εντάξει, αλλά θα το πάλεψουμε. Έχουν μειωθεί οι ποσότητες? Σε μερικά είδη ναι, σε άλλα όχι. Εξαρτάται τα είδη. Πιστεύετε θα βελτιωθεί η κατάσταση ή θα υποκριθεί? Θα χειροτερέψει λόγω της κατάστασης στη Θεσσαλία. Δεν τα έχουμε ζήσει ακόμα δηλαδή τα δύσκολα. Πιστεύω, εντάξει, λίγο χειρότερα θα είναι τα πράγματα. Τιμές νομίζω ότι λίγο έχουν πέσει, αλλά είναι ακριβά κοπέλα μου, πολύ ακριβά. Ένας που παίρνει 4 κατοστάρικα και 5 δεν φτάνει και έχει μια οικογένεια. Τι να πρωτοφάνε? Οπότε έχουν μειώσει οι οικογένειες και τα απολύτως απαραίτητα τα πάντα. Παίρνουμε τα απολύτως τα απαραίτητα. Αυτά, δηλαδή παίρνουμε από 3 ροδάκινα, 4 ροδάκινα. Μπανάνες, 5 μπανάνες. Ό,τι μπορούμε. Έχουν περάσει ανεπιστρεπτοί οι εποχές που απλά παίρναμε προϊόντα. Πάνε. Και τα κρέατα στο ύψος. Ανάλογες οι εκτιμήσεις και των παραγωγών στις λαϊκές αγορές που προσπαθούν να συγκρατήσουν τις τιμές όσο μπορούν, όμως η ακρίβεια στα καύσιμα, οι φυσικές καταστροφές και η μείωση του αριθμού όσων απασχολούνται στον αγροτικό τομέα έχει οδηγήσει στη μη επάρκεια προϊόντων, οπότε αυτό ανεβάζει τις τιμές. Φυσικά υπάρχει και η εκτίμηση ότι στις λαϊκές οι τιμές δεν είναι τόσο υψηλές και δεν πρέπει να τρομάζει ο κόσμος. Μπορεί. Εννοείται και με τα ζημιές του Θεσσαλικού κάμπου. Πώς, ολούθε. Γεια σου, Αντρέα. Εμένα με πήραν τηλέφωνο, ναι. Ακρίβεια όλα. Χειρότερα θα είναι για εσάς και για εμάς βέβαια πιο πολύ για εσάς. Καταστράφηκε ο Θεσσαλικός κάμπος που είναι όλη η παραγωγή εκεί. Τι θα γίνει, όλα αυτά εκεί πάνω βγαίνουνε. Το ψωμί ψωμάκι θα πει ο κόσμος και εμείς μαζί. Πόσο δύσκολο είναι για εσάς να απορροφήσετε τις αυξήσεις? Κοίταξε, εγώ πουλάω τα πράγματα εδώ και τόσα χρόνια, ναι με αυξήσεις, το κέρδος μου είναι μηδαμινό. Για να μπορεί ο κόσμος να ψωνίζει. Όχι μόνο σε αυτά που είναι πανάκριβα και τα πουλάμε πάμπτινα, σε όλα τα προϊόντα. Αλλά. Έρχονται δυσκολότερα, Χειρότερα. Πολύ χειρότερα. Λίγο. Αυτό είναι ο κύριος λόγος, ή είναι και οι πρώτες ύλες στα καύσιμα, οι μετακινήσεις? Και τα καύσιμα, αλλά δεν υπάρχουν προϊόντα. Δεν βρίσκουμε πράγματα όπως τα θέλουμε. Έχουμε γίγα, πολύ γίγα. Για ποιο λόγο? Και συνθήκες, αλλά δεν βάζουν κιόλας. Δεν έχουν οι παραγωγοί πολλά πράγματα για να καλύψουν την αγορά. Για να πέσουν οι τιμές. Όταν υπάρχει ποσότητα, πέφτουν οι τιμές. Οπότε έχει μειωθεί ο αγροτικός κόσμος. Βεβαίως. Αλλά δεν βάζουν πράγματα. Δεν βάζουν να καλύψουν την αγορά. Δεν βγαίνουν. Μια οι αρρώστιες, μια τα φάρμακα, μια τα λοιπάσματα. Τα πανάκριβα αυτά όλα. Και δεν βάζουν γιατί δεν τους συμφέρει. Οι τιμές είναι αναλόγως στα προϊόντα αυτές. Δεν είναι ανεβήκανε, δεν ξαναπέφτουν. Δεν υπάρχει προϊόν, οι τιμές θα είναι ψηλά. Η λαϊκή είναι για αυτούς που δεν έχουν χρήματα. Οι ζημιές στο Θεσσαλικό κάμπο τι σημαίνει? Οι ζημιές γίνανε και πάθανε καταστροφή με μονωμένα περιοχές οι οποίες αυτούς τους κατέστρεψε. Όμως υπάρχουν και άλλες περιοχές με φρούτα, με προϊόντα.
Τώρα όμως, αν βγουν αυτά από τη μέση, λιγοστεύουν τα προϊόντα, μπορεί να είναι καλύτερες τιμές στα άλλα. Αυτό είναι, αλλά όχι τίποτα το τραγικό. Να επισημάνουμε όμως ότι από το Μάρτιο του 2022 μέχρι και σήμερα, ο πληθωρισμός στα τρόφιμα ξεπερνάει σταθερά το 10% και συνεχίζει ανωδικά με διψήφια ποσοστά. Συνολικά, ο πληθωρισμός στα τρόφιμα κινείται θετικά επί 26 συνεχόμενους μήνες από τον Ιούνιο του 2021 μέχρι και σήμερα.